Ο Ιωρίκας έρθε να σιδουλίαν, έφαεν το φαΐνατ και ξέβεν συναυλήν. Εκάθοτον συνεβόραν με το τσιγάρο στο στόμα, αναπάγωτον. Ενούνιζεν το έναν και το άλλο, εντόκεν σωνούνατ το χωρίωνα του στον Κάφκασον. Εκεί τη χρόνια, πως επέρασαν πα και γρίξατο, ατσάπα ντόιαντον το χωρίον ημών, πως είναι τώρα εκείνη τα μέρη. Από ξοκά, ένας ιερήφς έρθενε σε συναυλήν. Ο Ιωρίκας εσκόθεν τέρισε να τον από πάνω σαυκά. Εφαίνοτουν ένας ευτοχός και αδύναμος γέρος. Ο λίγον καμπουρωτός εφόρμεν έναν μαύρον εμπαλωμένον πανταλόν, παλιά παπούτσια, τζακέτ με το σκισμένον τσέπιαν και μαύρον ζουρμουλιαμένον καπέλον. Με το μαύρο μουστάκι ευκάσο μετίνατ εμίαζεν τον Χίτλερ. «Ποιος είσαι?» ρώτησε να τον ο Ιωρίκας. Ο γέρον λαλίαν πακίσιν, εκαλάτσεβεν Ρωμαίκα, αλλά κάπως ταραγά και πουστούριχτά. «Θείο, δώσ' με ένα ρούβλιν, δώσ' με, εμέν το 37 επέραν, α τώρα σε φυλακήν έρχομαι, ένα ρούβλιν, εγώ αδακές κανάν και ξέρω, δώσ' με, ο σπίτ και έχω, κανάν και έχω, δώσ' με ένα ρούβλιν». Ο Ιωρίκας εξέγγενε δέκαινα τον 3 ρούβλια. Ο γέρον επέραν το 3 και πάει. Από πίσω σπίτ εξέβαινε η Γαρία, τη Μαρία. «Ιώρικα, με τι να είναι καλάτσεβες?» «Είναι ένας άτυχος άνθρωπος, λέει τώρα σε φυλακήν έρθεν, το 37 επέραν τον. Έτσουξα τον άχαρον, είναι ένας ευτοχός γέρος». Η Μαρία ετέρεσε πως φεύγω γέρον. Τρέσα γλυγορτά και κάταγνα κοτσής. Το δεξιόν το ποδάρνατ κάπως σύρετο ο πις και απάν, λες και θέλ να κρούει τον κόλωνατ. «Όι να γαμίσει ατός ο γέρον, ατός ο Ζαντώνο Παύλωνεν». Ο Ιωρίκας ετέρεσε στον δρόμον, είδεν πως φεύγω γέρον και χάθαινα σαέλτα. «Μου την πίστης, πώς και γρίξατο, ατόρα εγνώρισα να σο πορπάτεμανατ». Ο Ζαντώνο Παύλων, όπως έλεγαν τον οι μικροί και οι τρανοί, οικογένειαν Κίσεν, εζήνεν με τον εξάδελφονατ, τον Γιάνγκον, σε ένα ρωμαϊκό χωρίον στον Κάφκαζον. Ο Γιάνγκον ήταν σοβαρός άνθρωπος, παντρεμένος, είχαν και 2 αγουρόπα. Στον καιρόν του πολέμου, πολλούς Ρωμαίους από τον Κάφκαζο έστειλαν στη Σιβηρία. Εκεί νύχταν ημέραν εδούλευαν, κάποιοι εδούλευαν σορμάνια. Το χειμωγκόν, όντας εντούναν τα κρυάδας, η δουλεία των γίνονταν αβάστακτον. Βέβαια, εκείνο τον καιρόν όλα έτσι δούλευαν, πόλεμος έτον, όλα για το μέτωπον, όλα για την νίκη. Οι Ρωμαίοι, μαθημένοι σε καυκαζίτη ζέστην, με το ζόρ εβάσταζαν τα άγρια κρυάδας της Σιβηρίας. Ο Παύλων άρα έτσι παζίνει με το Γιάνγκον. Ήσυχος καμίαν κανάν και πήραζεν. Ανθρώποι απαλαλών είχαν τον. Όπου επέρνεν, ετούρτευαν και έπαιζαν τον. Ατός μόνον παλαλός και τον. Ο νους ατέκοφτεν. Εγάπανεν τα μωρά, αλλά τα μωρά εφογούταν τον και έφευαν. Ο πόλεμος ετελέθεν, ο πίσω στον Κάφκαζον και φέκανας. Ύστερα από κάμποσα χρόνια, οι Ρωμαίοι δεπέμναν στον Κάφκαζον, έστειλαν στο Καζαχστάν. Επέρασαν κι άλλα κάμποσα χρόνια. Εκεί ερχήνεσαν να κοτσεύνε και οι Ρωμαίοι της Σιβηρίας. Έφυγαν και ο Γιάνγκον με την οικογένειά του, άρα έτσι ο Παύλων ευρέθεν στα ζεστά τα μέρη. Με το λίγον επορπάτνε στα στράτα σκές σε έναν καταπράσινον πολιτείαν και η πολιτεία εγνώρισαν το Ζαντών των Παύλων. Η μέρα Κυριακή, η ώρα 11 κες, ο ήλον εσκόθεν ψηλά, ο κόσμος κάεται ασυζέστην, όλοι κάθονταν στο σπίτι του, ησυχία. Έναν μικρόν και ήσυχον δρομόπον αναχάπαρα εγωμόθεν λαλίες. Στο δρομόπον αυτό αγλιγορτά προπατεί ο Παύλων. Από πίσω τρέχνει ένα σειρή μικρά παιδεία, σύρνει απάνω πέτρας και τσαΐζνε. Ο Ζαντώνο Παύλων. Κάποια πέτρα σε βρήκνε στόχον. Ο Παύλος κλώσκεται στα παιδιακές, απλών το σέρνατ, κατ λέατα
και πάει σε κοιναμερέαν. Τα παιδεία φεύγουν. Τέναν το μικρόν 4-5 χρονών αγουρόπον εσασίρεψεν και ξέρ που να τρες. Ο Παύλον σουμώνετο, το μωρόν κλαίει, πέρε το σασέρετ, κλαίει ξάει κι στέκ, ραντουρεύετο, καλατσεύ γάλια που στουριχτά, μη φοράσαι, ρίζαμ, εγώ κακόν και φτάγωσε, εγώ αγαπώσε. Φιλία το σωμάγουλον, δία το έναν καραμέλαν και θήκε το κα, το μωρόν βαρκής κι άλλο δυνατά. Από πες συναυλήν ευγόν είναι σγαρί, τρες κρούια τον με το φορκάλ, εχπάραξε στο μωρόν αναθεμάσαι. Με το ζόρ αχπάεται σιγαρίν και φεύ, αγλιγορεί, κοτσίς και τρες. Το μωρόν κλαίει, ο φόβον ακόμα και πέρασεν, και μπορεί να εγρικά, γιατί κάποιος άγνωστος γέρος εδέκαινα τον καραμέλαν και γιατί η μάνατ εντόκαινα τον. Αφού εγουρταρεύτενα σε παιδεία και ασοφορκάλ τη γαρίς, εξέβεν σ' άλλο το δρόμον και αγλίγορα κοτσίς στο μπαζάρ κες, στον κέντρον τη πολιτείας. Εκεί θα ευρύκ ίντα θέλει ψίατ. Πριν να έρθει στο μπαζάρ αντικρίσει έναν εγνώριμον. Γυριβός κεν. Αμάν οντες ελέπ κάποιον εγνώριμον ψαλαφά. Α τώρα από μόνον που είδε να τον έπλωσεν το σέρνατ και που στούρτσεν. Σάβα, δώσ' με 20 καπίκια, δώσ' με. Ο Σάβας ασασίλετ εγρίξεναν το θέλ και περιπέζε τον. Ευγάλ ασυντζέπεν ένα χαρτονόμισμα 50 ρουβλίων. Δώσ' με ρέστα. Ο Παύλον επέμνεν μεταπλωμένον το σέρνατ. Κέχω. Ο Σάβας γελά. Δον αυτάβασε Παύλο. Εγώ παψιλά κέχω. Ο Παύλον ξάει και τυραννίεται. Μαθεμένος εν σαΐκα. Έρθε σουμών στο μπαζάρ. Εκεί ο κόσμος σκουντουλής. Σίλια λοιών με ευάδας με τη μοίρα να τον παλαλώνε των άνθρωπων. Όλοι ξέρνα τον. Οι εμπόρ δελέπνα τον αμάν τσαΐζνε. Κλέφτες. Σ' έναν κεσέν στέκνε κάμποσοι αγούρ Ρωμαίοι. Είδαν τον Παύλον και πειράζνα τον. «Γεια σου Παύλο, έρθες να αγοράεις, γιόξαμ να πουλείς». Ο Παύλον έρθες εκείνς σουμά και γάλια μόνο με τα σίλετ που στουρείς. Δώσ' με 20 καπίκια. Ήνας λέει τον, όντες θα μοιράζω χρήματα, έλα εσύ πρώτος θα παίρνεις. Ο Παύλον επιμένει. Τα παιδεία τουρτεύνα τον. «Παύλο, με τηγαρίδες πώς πας, έχεις νουσαλούν, έμορφεσαέν». Κλώσκεται ο πις, θέλ να φεύγ, αγούρκι στέκνε τουρτεύνα τον. «Έλα Παύλο, κάτι θα λέγωσε, έλεψε εκείνη τηγαρίν, είδες πως στερήσε, ρέχτεσε». Δέβα καλάτσεψανα τεν, αγκαλιάστηκε φίλιατεν. Πέατεν έμορφα λόγια. Το μάτια κισκόν μουρλουλής, όχι κυπάγω, ψέματα λες. Ναι πεσέφτελε, η γαρή αγαπάσε, τρέξω μη χάνσατεν. Ψέματα λες και αγαπάμε. Δέβα αγκαλιάστηκε φίλιατεν, θα δίγωσε ένα ρούβλιο. Ακούει για το ρούβλιο και τρες, αρπά στη γαρήν και αγκαλιάζεται ατόσο σπιχτά που εκείνη να λαταρίσκε μπορεί. Τσαΐς, δω εφτάς, αύσμες, σαφλέα. Αγούρ τερούνε σε ήρ και γελούνε. Τα ιστερνά φιλίατεν απέσω στόμαν και αφήνετεν. Η γαρή φτύσσει ο κατσίνατ, πατία τον έναν βαρύ σαμαρίαν και φεύγει. Αυτός πήρε το ρούβλιο και πάει σαμαϊβάδες κες. Η εμπόρ χατεύνα τον, τσαΐζνε, σημασίαν κηδί. Τα λεύ ασόλων το καλόν το μήλον και φεύγει. Ο έμπορον τρες από πίσατ πηγάνε τον και πατία τον τσοξύλων. Κρούια τον αλίπητα. Ο Παύλον ρούς. Ο έμπορον κιστέκ, μούστας, λάχτας, τα αίματα τρέχνε, η περαστική τσαΐζνε, ανέντροπε. Για ένα μήλον θα σκοτών στον άνθρωπον, σταυρών και εισαπάνης. Ο Ουσμπέκον σταυρών, μουσουλμάνωσεν. Ο έμπορον αφήνε τον, κάτ λέει με το θυμόν και πάει στο μέροσατ. Ο Παύλον σκούτε, το μήλον σπιχτά κρατήσει ο σέρνατ. Ο λίγον τεινάς τα πάνατ και πάει. Άρα ευμορά να δίατα το μήλον. Αλλά τα μωρά ντελέπνα τον φεύγνε με τα λαλίας. Ο Ζαντών ο Παύλον. Κρίμαν το ξύλον το έφαγαν. Όντες έρθε στο σπίτ, ο Ιάγκον τσαΐζα τον. Ναι πεσέφτελε, ντό είναι ατατακατσίας. Πώς επίες
και έβρεσατα. Εγώ κοίπασε, άλλος ο μπαζάρ να μην πας. Πεινασμένος είσαι, γιατί έφτασες τα παλαλέσας και εντροπιάεις με. Δεν βαπλίσουν τα μούντρας και άλλαξαν τα λώματας. Ο Παύλον εμορδούλζεν κάτ που μόνον εκείνος έγρει κάτω. Το βράδυ ο γειτονάς τον εφτάει χαράν, παντρεύτο Ιώνατ. Τον Παύλον και προσκάλεσεν, αλλά αυτός επίεν. Η γειτονάβατ το είδε να τον αμάν έτρεξεν. Εσέγγινσε τσέπαινατ ένα βούραν καραμέλας και λέει τον. Παύλο παρακαλώσε, το τραπέζ μόνο μη πειράεις. Ήνταν θέλ σε μεν πέατον. Στο τραπέζ και κάθεται, από μακρά σε ήρτερη. Η λύρα πες και αυτός στέξιν και σεν και τραγωδεί που στου ρεχτά, αέτς που μόνον τα σίλια τλαΐσκονταν. Οι αγούρ έφαγαν έπαν και αρχίνεσαν να τουρτεύνατον. Επουγαλεύτενας, επίεν στο σπίτ. Το πρωί αξάν θα πάει στο μπαζάρ. Αξάν θα κρούει των Ουσμπέκων, αξάν θα κρέσ από πις σαν μωρά με το μήλον και τα μωρά θα φεύγει. Άρα έτσι κάθε ημέρα. Εν καλόκαρδος, αγαπάται ανθρώπς. Θέλ να εφτάει έναν καλόν και κανείς και γρικάτον. Οι τρανοί περιπέζνα τον και μασχαρεύνε, οι μικροί φοβούνταν να τον και φεύγνε και το ξύλον το τρώει κάθε ημέραν ή να Θεός εξέρ.